Πω, τεράστιος είναι. Ζευγαράκι είναι. Πω, κτήνος. Καλά, αυτό είναι φοβερό ψάρι. Να βρεις το 17. Αχ, η θάλασσα μου κόψε το πόδι όμως. Γιάννη γάτια. Δεν μπορώ να γάτια. Η χειρούλα η μικρή μου κάνει όλη τη φασάρια. Ήταν ζωντανή. Λάμπρο, μην με τραβάς, διότι Γιατί, δεν παιδί έχω μου? πάει στο τεόνα χτενιστό. Τι λες τώρα, παιδί μου? Σε παρακαλώ. Παιδιά, μια χαρά μου έρχεται να μπω. Ναι, και εμένα τώρα μου έρχεται να μπω, ρε Ε? παιδί μου, φοβερή μέρα. Πώς φεύγει αργά το καράβι. Ναι. Να χορτάσουμε λίγο ήλιο. Ήρθε και πολύ εδώ στην Ήπειρο, γιατί.